Γεια σας. Όπως σας είχα υποσχεθεί, ετοίμασα ένα νέο βίντεο με το νέο κράνος του Arai RX7 VEVO. Είναι το αγωνιστικό κράνος της Arai. Το συγκεκριμένο είναι μοντέλο του 2024 του εξάκης παγκόσμιου πρωταθλητή Jonathan Rea με την Kawasaki. Τώρα τρέχει τα τελευταία χρονιά με την Yamaha. Όπως βλέπουμε, έχει απίστευτα χρώματα, ειδικά το μεταλλικό μαύρο. Δεν ξέρω πώς θα φαίνεται στο βίντεο, αλλά σίγουρα του δίνει το κάτι παραπάνω και είναι κάτι το οποίο με τράβηξε όταν το αγόρασα. Σε σχέση με το προηγούμενο μου κράνος, και αυτό είναι Arai, το QB Pro, υπάρχουν αρκετές αλλαγές. Βέβαια το ένα είναι αγωνιστικό και το άλλο είναι touring κράνος. Όπως θα δείτε εδώ πέρα, η αεραγωγή στην πάνω μεριά είναι 3 και όταν τους ανοίξουμε όλους γίνεται το κράνος air condition, δηλαδή σε ζεστές θερμοκρασίες δεν το καταλαβαίνεις ότι φοράς κράνος, σε κρατάει πάρα πολύ δροσερό. Πίσω έχει δύο υπαγωγές αέρα και από εδώ άλλες δύο, έτσι ώστε να φεύγει ο ζεστός αέρας και να αναβαθμίζεται η αίσθηση στο κεφάλι. Μπορείτε να δείτε ότι υπάρχει ένας αεραγός στο σαγόνι, ο οποίος έχει δύο στάδια. Όταν είναι ανοιχτός, πολλές φορές μπαίνει τόσο πολύ αέρας που μπορεί να ενοχλεί τον οδηγό. Εμένα πραγματικά δεν με ενοχλεί. Όπως και εδώ στα δύο φρυδάκια, τα οποία όταν τα έχεις όλα ανοιχτά είναι λες και είσαι κάτω από το air condition. Βλέπουμε εδώ πέρα πως ανοίγει αυτή η ζελατίνα. Έχει εδώ το μηχανισμό, το κλασικό της Arai, ωστόσο είναι πιο ελαφρύς και πιο εύχριστος σε σχέση με το QV Pro, ή τουλάχιστον έτσι μου φαίνεται εμένα. Όπως όταν κλείνει, το βλέπουμε εδώ πέρα, μόλις κάνει το tag, κλειδώνει και δεν υπάρχει περίπτωση, όση δύναμη και να βάλεις, αυτό το κράνος να ανοίξει η ζελατίνα του. Με τη μαύρη βέβαια φαίνεται πολύ πιο όμορφο σε σχέση με αυτή που δίνεται μέσα στο κράνος στην διάφανη. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι τα πιο ασφαλή κράνη. Βασικά για μένα είναι το πιο ασφαλές κράνος σε θέμα ασφάλειας. Γι' αυτό έχει αυτό το αυγοειδές κέλυφο που πολλοί μπορεί να πούνε ότι είναι κάτι έτσι ξεπερασμένο, χωρίς τα αιχμηρές αεροτομές και όλα αυτά που υπάρχουν στα σύγχρονα κράνη. Ωστόσο, αυτό που μας ενδιαφέρει το φοράμε ένα κράνος δεν είναι να μοιάζουμε με εξωγήινοι, αλλά μας ενδιαφέρει περισσότερο και πάνω απ' όλα η ασφάλεια του κεφαλιού μας. Οπότε βλέπουμε ότι αυτό το κράνος έχει τη μορφή ενός κεφαλιού. Μπορείτε να δείτε και διάφορα βίντεο της Arai ότι μπορεί να περάσει από πάνω και αντέχει μέχρι και να περάσει ένα φορτηγό. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο ασφαλές μπορεί να είναι. Έχετε δει και διάφορες πτώσεις όσο στο MotoGP όσο και στα Superbikes ή στο Moto America που πέφτουν οι οδηγοί οι οποίοι φοράνε Arai και μετά σηκώνονται λες και είναι κύριοι, δεν νιώθουν την πτώση γιατί θέλουν να απορροφάει το κράνος, και γι' αυτό υπάρχει και αυτή η τεχνική με την οποία φτιάχνεται ένα κράνος Arai. Το πιο σημαντικό για εμένα είναι ότι αυτά τα κράνη είναι χειροποίητα, το καθένα ξεχωριστά. Τα φτιάχνει ένας άνθρωπος και ελέγχεται πάλι από ειδικούς της Arai. Είναι ουσιαστικά μια εταιρεία η οποία είναι οικογένεια και όπως καταλαβαίνετε τους ενδιαφέρει περισσότερο, ειδικά στην Ιαπωνία, να πετρίσει το όνομα και όχι τόσο το marketing. Γι' αυτό και δεν θα δείτε ποτέ ένα φθηνό κράνος της Arai. Το συγκεκριμένο κράνος κοστίζει στα 936 ευρώ. Ξέρω ότι για πολλούς μπορεί να φαίνεται εξωφρενικό το ποσό, ωστόσο για εμένα είναι πόσο κοστολογείς εσύ ο ίδιος στη ζωή σου. Για 150 ευρώ που ή 100 που πολύ ξοδεύουμε, είναι πολύ λίγα όταν θέλουμε να προστατεύσουμε το κεφάλι μας. Βλέπω οδηγούς οι οποίοι
έχουν μια νέα μηχανή και έχουν εξοδέψει 10, 12, 15, 30 χιλιάρικα και μετά τσιγκουνεύονται και παίρνουν κάποιες εξατμίσεις όπως Ακράποβιτς, Τερμιτζιόνι και όλα τα σχετικά, δίνουν όλα 2-3 χιλιάρικα και στο κεφάλι τους παίρνουν ένα κλασικό κρανάκι επειδή έχει ωραία αεροτομή ή έχουν από ένα ωραίο γραφικό του οδικού που τους αρέσει και δεν προσφέρει την αντίστοιχη ασφάλεια. Προφανώς δεν λέω σε κανέναν να πάει να αγοράσει το συγκεκριμένο κράνος, αλλά θα πρέπει και να ξέρουμε ότι ό,τι πληρώνουμε, παίρνουμε. Ειδικά όταν έχουμε ένα κράνος από την Ιαπωνία, το οποίο είναι χειροποίητο και είναι χρόνια και το εμπιστεύονται τόσοι οδηγοί, θα πρέπει σίγουρα να μας χτυπήσει καμπανάκια και να δούμε για ποιο λόγο αυτό εδώ το κράνος κάνει τη διαφορά και όσο περισσότερο στους αγώνες. Θα δείτε και σε πολλούς αγώνες μικρών κατηγοριών ότι πολλοί οδηγοί το φοράνε. Ωστόσο, στη συνέχεια αλλάζουν κράνη περισσότερο για το marketing και όχι τόσο επειδή δεν τους αρέσει το Arai. Επειδή η Arai δεν δίνει ένα κράνος μόνο και μόνο για να διαφημιστεί, το δίνει ένα κράνος για να προστατεύσει το κεφάλι σου. Ενώ οι άλλοι, πολλές εταιρείες δίνουν εκατομμύρια στο marketing, να παρουσιάσουν ένα κράνος και έτσι πολλές φορές ένας οδηγός επιλέγει σίγουρα τα χρήματα από την ασφάλεια. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι ασφαλή τα κράνη, αλλά δεν είναι όσο η Arai.